Λοιπόν. Το καινούριο μαχαίρι του Σλαβίκου. Δεν έτρωγα ένα μήνα, έκανα οικονομία για να πάρω αυτό το μαχαίρι. Αυτό είναι το μαχαίρι σου? Όχι. Όχι. Μόλις μας ήρθε από την Ιαπωνία, από την πόλη Σέκι, νομίζω, η οποία ειδικεύεται στα μαχαίρια τα τελευταία 400 χρόνια. Ναι, είμαι βλαμμένος. Για να δούμε. Λοιπόν, τι λέει εδώ? Τι είναι αυτό? Οδηγίες για να μην καταστρέψουμε το μαχαίρι. Προφανώς δεν πρέπει να μπαίνει. Είναι και αυτή στα κινέζικα, ιαπωνέζικα? Όχι, αλλά θα λέει λογικά δεν πρέπει να το πλένεις στο πλυντήριο πιάτων και κάτι τέτοια. Το μαχαίρι και εμένα. Α, το μαχαίρι να παίρνω. Είναι η τάπα. Τι τάπα? Χάρτινο. Α, ναι. Για να δούμε. Τι είναι αυτό? Είναι, πρέπει να αρχίσω να σε φοβάμαι. Λοιπόν, 32 λέει, 33 layers. Δαμάσκους, πώς λέγεται, να δούμε. Μπολικόβι. Για να δούμε. Πρέπει να κάνουμε τη δοκιμή. Πώς το βλέπεις? Πολύ ωραία, για να δούμε από κοντά. Λοιπόν, και να κάνουμε τώρα τη δοκιμή της ντομάτας. Της ντομάτας από την Ιεράπετρα. Να. Για να δούμε. Και αυτό μου θυμίζει περισσότερο Mythbusters, γιατί έτσι το έχω δει να το κάνουνε. Για να δούμε. Βάζουμε, λέει, το μαχαίρι έτσι. Ναι. Παίρνουμε την ντομάτα. Ναι. Και θα το ρίξουμε πάνω, Ναι. Λοιπόν, για να δούμε. Και ναι, την έκοψε. Δεν έχω χέρια να παίξω παλαμάκια. Εντάξει. Νομίζω ότι τα αξίζει. Κάτσε να δοκιμάσουμε κι άλλη μια φορά. Έτσι. Έτοιμοι. Έτοιμοι. Μαύρη, βλέπεις? Κόβουμε αυτόματα ντομάτες. Εντάξει, οκ. Εντάξει, σε χαρούμενο. Ναι, είμαι. Ωραία.